Βάλτε εδώ. Αυτό είναι το κραγιόν μου. Δεν πειράζει. Εντάξει. Πάνω. Θα το πάρεις και μετά, ρε. Μέσα στο οικοδομικό αυτό τετράγωνο, το οποίο είναι κατακαιρματισμένο σε αρκετά σημεία, μας ενδιαφέρει να έχουμε μια βιωματική εμπειρία του πώς αυτός ο χώρος μπορεί να ενοποιηθεί και πώς ο δημόσιος χώρος μπορεί να επαναχρησιμοποιηθεί. Συνεργαζόμαστε και ευχαριστούμε ιδιαίτερα το Κωνσταντινό Μουσείο. Δηλαδή αυτό έχει να κάνει με το δικαίωμα στην πόλη και στο χώρο και νομίζαμε ότι θα μπορούσαν οι χώροι στην πόλη να ενοποιηθούν και έτσι να έχουμε περισσότερο δημόσιο χώρο, περισσότερο ελεύθερο χώρο και η έννοια μονοπάτι που χρησιμοποιούμε έχει μια συμβολική σημασία που δεν αφορά μόνο αυτό το οικοδομικό τετράγωνο, αφορά το δικαίωμα στο χώρο και στην πόλη μας, στην Αθήνα. Εμένα αυτό που μου έκανε εντύπωση εδώ είναι ότι στο σημείο ακριβώς που πατάω υπάρχει ένα ρήγμα, έτσι το βλέπουμε. Και στο σημείο εδώ που είστε με τα ποδήλατα, στην ουσία έχουμε μια κοιλάδα. Και βέβαια αυτό που είναι ενδιαφέρον είναι ότι αυτή η διαμόρφωση δεν αφορά εμάς. Προέκυψε αποκλειστικά και μόνο από το γεγονός ότι εδώ από κάτω υπάρχει είσοδος του πάρκινγκ, έχει γίνει δηλαδή μια υπερύψωση και μια τεχνητή διαμόρφωση του εδάφους και αυτή εδώ η κοιλάδα υπάρχει από το γεγονός ότι δεν έγινε δεν μπάζωσαν αυτό εδώ το κομμάτι και εδώ ακριβώς από κάτω προφανώς υπάρχει πλάκα του γκαράζ, έτσι, και το χώμα που έχει δημιουργηθεί αυτή η κλίση έφυγε με τις βροχές του χειμώνα. Αυτό το πάρκο στην ουσία δεν υπάρχει για μας, υπάρχει για τα αυτοκίνητα. Δηλαδή είναι κάτι που έχει προκύψει σαν παράπλευρο όφελος, θα μπορούσε να πει κανείς. Ναι, έχουμε ξεκινήσει τώρα έτσι 2-3 μήνες και κάνουμε παρατηρήσεις στην περιοχή. Λοιπόν, θα δείξει πώς φτιάξαμε το μονοπάτι. Εδώ τώρα είναι ένα άλλο μονοπάτι το οποίο είναι στην ουσία άχρηστο αυτή τη στιγμή. Το έχουν χρηστεύσει, ενώ από εδώ θα μπορεί κανείς να βγει στην επάνω πλευρά του Πολεμικού Μουσείου, αλλά κανείς δεν το χρησιμοποιεί. Το κρατάω. Λοιπόν, εδώ τώρα μπαίνουμε στην ιδιοκτησία του Βυζαντινού Μουσείου, αλλά εδώ μας άφησαν να περάσουμε. We made a small temporary bridge to go from the wharf. I don't know, but there's some reason. Τι κάνατε με αυτά? Φτιάχναμε τους από ένα σβέστη, αυτά. Έχετε σημαδέψει κάπου το μονοπάτι? Ναι. Εμείς λοιπόν τι είπαμε, ότι κάνουμε τώρα, επειδή για λόγους ασφάλειας ο χώρος μας πρέπει να είναι περιφραγμένος, διότι μέσα στα πλαίσια της διαμόρφωσης του χώρου έχουμε και υπαίθριες εκθέσεις. Γι' αυτό λέμε οικολογικό πολιτιστικό πάρκο με πρωτότυπα αντικείμενα. Θα σας πω μετά έτσι εντάχει. Και γι' αυτό βάλαμε αυτή την υποτυπώδη μικρή περίφραξη με μεγάλη επιθυμία να φύγει, να πέσει. Και από ό,τι φαίνεται αυτό μάλλον θα γίνει. Έχουμε προβλέψει ήδη και από το χώρο μας είσοδο από την πάνω μεριά και εδώ πλευρικές εισόδους που ο χώρος δηλαδή να γίνει ένα αυτό. Εδώ πέρα πρωταγωνιστικό στοιχείο του χώρου είναι το νερό. Το νερό γιατί όπως ξέρουμε όλοι πέρναγε ο Ηλισσός από τον Βασιλός Κωνσταντίνου. Άρα από τους αρχαίους χρόνους βρίσκουμε πολυάριθμες εγκαταστάσεις και αρχιτεκτονικές που σχετίζονται με το νερό, δηλαδή υδραγωγεία, κρίνες και όλα αυτά. Εμείς ενθαρρύνουμε και την αυτοφυή χλωρίδα, δηλαδή τη Τσουκνίδα, την Παπαρούνα, τη Μαργαρίτα, δηλαδή θα αφήσουμε περιοχές που δεν θα κάνουμε τίποτα. Θα αφήσουμε τη φύση να δουλέψει μόνη της. Τον καζόν απαγορεύεται, όπως έχουμε πει, θα είναι μόνο έρποντα, φυτά, θαμνώδη και λεβάντες, δεντρολίβανα, τέτοια πράγματα.
Και επίσης για να μην διαταραχθεί το βράδυ, έχουμε πολλά πουλιά εδώ. Ο φωτισμός θα είναι χαμηλός τη νύχτα, μόνο ο φωτισμός ασφαλείας για τους φύλακες, με ειδικούς ανακλαστήρες από πάνω τα φωτιστικά, ούτως ώστε να μην υπάρχει φωτορύχταση. Μην λέγαμε να βάλουμε τραντάνια γιατί έχει νερό από κάτω. Προχωράμε. Πού πάμε? Να μπούμε μέσα στον αρχαιολογικό χώρο. Μετά από 10-20 μέρες. Όταν λοιπόν εδώ σκάψαμε χθες, πράγματι διαπιστώσαμε ότι το χώμα εδώ από κάτω είναι σε πολύ πιο καλή κατάσταση, πολύ πιο ζωντανό από το χώμα στο Police Park. Μου λες μια φορά ακόμη το όνομα αυτού του φυτού, γιατί το συζητούσαμε και την άλλη φορά. Αήλανθος. Αήλανθος. Αήλανθος ή βρωμοκαρύδια ή ψευτοκαρύδια. Όχι, λέω ότι φτάσαμε στο σημείο που είμαστε πριν, αν το βλέπετε. Κάναμε όλο αυτό το κύκλο για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Δηλαδή, ερχόμαστε εδώ την Άνοιξη και ήταν γεμάτο αγριολούλουδα και περπατάγαμε μέσα σε αυτό το χώρο. Ότι εδώ είναι το Λύκειο του Αριστοτέλειου, που ήταν ένας χώρος πολύ σημαντικός στην αρχαία Αθήνα μαζί με την Ακαδημία Πλάτωνος. Και έτσι συνδέεται και με μια δράση που είχαμε κάνει σαν αστικό κενό παλιότερα στην Ακαδημία Πλάτωνος. Δηλαδή, για μας έχει μια σημασία αυτή η αρχαιολογική χώρη να είναι δημόσιοι χώροι και να είναι ανοιχτοί στον κόσμο και συνεχίζει αυτός ο συμβολισμός με το δικαίωμα στην πόλη και στον χώρο και τώρα αν θέλουμε μπορούμε να περπατήσουμε. Από ό,τι έχουμε μάθει πάντως αυτός ο χώρος τώρα θα γίνει κάποιες εργασίες εδώ που θα μπουν κάποια στέγαστα. They're making paths, don't they? Look at their path. Well, I'm going to follow it. If you can see it, huh? Look at it. And it goes where? I mean, it's like an avenue. Look. It's like an ant avenue.